φίλε, μια ώρα μου έχουν απολύσει και τη δουλειά που είναι. Επόμενος! Γεια σας. Γεια σας κύριε. Τι θα θέλατε? Ένα στάκ από κοτομπουκές. Να, αυτά εδώ. Επειδή Κρίμα, δεν έχουμε κοτομπουκές. δεν πειράζει. Θέλω Περιμένετε να δω τι μπριζόλα. έχουμε. Μπριζόλα, κοτόπουλα, ψάρια. Τι θέλετε? Τι θέλουμε. Θα φέρω και μπριζόλα. Μπριζόλα και κοτόπουλα. Ναι, μάλιστα. Ωραία. Περιμένετε λίγο να τα βρω που τα έβαλα στην τσέπη μου. Ένα λεπτάκι κύριε, τα ψάχνω τώρα. Πού είναι ρε φίλε? Τσεπούλα μου, η καλή αγαπησιάρικη. Θεά μου, Πού είναι, στα McDonald's. Περίμενε, McDonald's δεν είναι. McDonald's. Τι είναι έτσι. Έλα. Κάτι λίγο, κάτι. Κύριε μου, λοιπόν, θέλετε μήπως Μπριζόλα, ναι. θα σας δώσω μπριζόλα και κοτόπουλα. Σαν να τι είναι αυτό. 28 κοτόπουλα. Μια ώρα, δώστε το μου. Ευχαριστώ. Κοτομπουκέ. Περιμένετε κύριε μου, μπριζόλες. Περίμενε. Μπριζόλες κύριε. Δεν πειράζει, μου δώσετε. Περίμενε. Δεν κάτι περίεργο. Θέλω να βάλω την πιστολή μου. Έχουν ιούς. Έχουν ιούς. Αστυνομία Γιώργη. Ελάτε εδώ. Ελάτε εδώ. Ελάτε εδώ. Ελάτε εδώ. Ελάτε εδώ. Ελάτε εδώ. Γιατί δεν έρχεστε. Άντε. Στο αστυνομικό τμήμα. Πού είναι πλάκα, εδώ πέρα είναι απέναντι. Τροπός. Έλα εδώ. Μπες μέσα. Στο καλό. Όχι εδώ μέσα. Εδώ πέρα να το κελίσου. Περίμενε, αυτό είναι όντως. Περίμενε. Έλα εδώ. Άνοιξε. Μπες μέσα. Μπες μέσα. Έλα εδώ. Τρέχω. Βοήθεια. Τώρα θα δείτε. Σας έφερα. Μπείτε μέσα. Δεν πάω, γιατί? Ελευθερία θέλω. Να σου πω γιατί μπήκατε. Γιατί? Γιατί αυτά εδώ πέρα είχαν ιούς. Καρκίνο είχαν. Μέσα εδώ. Εδώ μέσα θα μείνετε. Τέλος. Θα ξεφύγω, να θυμάστε αυτό, θα ξεφύγω. Περιμένω το κλειδί μου. Μέσα. Θα ξεφύγω από εδώ μέσα. Άντε. Ωραία φίλε, έχω γεράσει, μου βγάλει φωτιά τα χέρια μου. Περίμενα να δω πως είμαι στο καθρέφτη μου. Η στολή μου έχει βαρύνει. Σήμερα δεν είναι ημέρα. Δεν είναι ημέρα. Περίμενε, ναι, ημέρα είναι που να βγει ο άλλος. Δεν δηλητηριάσει. Ακόμα τα 8 κοτόπουλα. Έχουν λήξει. Περίμενα κλείσω, έστε. Και λέει 78. Κύριε, τι θέλετε, αφήστε με λίγο, χέζω, περιμένετε, χέζω. Τι κάνετε? Είναι η μέρα που φεύγετε. Δεν με νοιάζει, να μου έτσι. Ελάτε εδώ, ελάτε. Δεν θα έρθω. Ελάτε. Δεν Ελάτε. έρχομαι, θα έρθω.
Φεύγετε σήμερα. Δεν το έχετε καταλάβει. Φεύγετε, το κελί έχει γίνει Δεν με νοιάζει, κύριε. Εγώ θα ξεφύγω. Γεια σας. Ξεφεύγω πάλι. Τουλάχιστον αυτή η μέρα είναι που φεύγεις. Και σήμερα είναι η μέρα που τελειώνει η βάρδιά μου. Τελειώνει η βάρδιά μου. Περιμένουμε να πετάξω τη στολή. Πω το μάτια μου, περιμένετε. Πάω μια σπίτι μου. Θα πάω να κλέψω κι άλλο μαγαζί. Αυτός δεν θα με βρει. Περιμένε. Γιατί έχει εδώ σπασμένο παράθυρο. Κύριε! Κύριε! Ελάτε λίγο εδώ. Με κελί 78. Κύριε! Γιατί είμαι παρατασικά στο κελί 78 και έχετε το όνομα Αναστάσιο 70 Γκογκό. Δεν καταλαβαίνω. Κάπου πάει αυτό. Περίμενε, εσύ κανονικά δεν ήσουν έξω και θα λίστευες. Τι λέτε, κύριε? Όνειρο ήταν. Όνειρο, με τις χαζομάρες μου. Άι, φύγε, κάνω ό,τι θέλει, με έχεις σπάσει τα νεύρα. Κύριε! Σας είπα γιατί έχει σπασμένο παράθυρο. Τίποτα, έλα, βγες, έχω τύψεις τώρα, φύγε. Όχι, δεν βγαίνω. Μ' αρέσει εδώ. Όπως τώρα. Ναι, κύριε. Άντε, αφήστε με. Βρωμαπίφ. Ένα λεπτάκι. Τι ήταν? Κύριε, Όχι. είδατε όνειρο ότι εγώ βλέπω τις κάμερες ονείρων σας. Γιατί κοιμηθήκατε και γίνατε αστυνομικός και εγώ ήμουν κλέφτης? Τι κάνατε με το μυαλό μου? Ομολογήστε. Είδα όνειρο μέσα στο όνειρο. Συγγνώμη. Όνειρο μες στο όνειρο. Τι εννοείται, κύριε? Όχι ρε φίλε, μέσα εδώ για άλλον έναν χρόνο ακόμη. Νόμιζες ότι ήσουν αστυνομικός? Ποτέ. Ποτέ όμως ποτέ. Ποτέ όμως ποτέ. Ακόμη βρωμάνε, περίμενα πολύ. Κύριε μου. Θέλετε λίγο. Ναι. Έλα, Δώστε μου. έλα, περιμένετε. Πάρτε, έλα. Να είστε καλά, κύριε. Κλείστε λίγο. Πού είχαμε μείνει? Κοιτάξτε εδώ. Πού είχαμε μείνει? Α, ναι, κατάλαβα. Έλα. Ελάτε. Κάτι άλλο? Λοιπόν, Ε, λοιπόν, εδώ πέρα από τη φυλακή θα μείνετε εδώ για πάντα. όχι. Έβαλα το κλειδί και δεν υπάρχει πλέον κλειδί για να ανοίξω την πόρτα. Όχι. Γεια σας. Όχι. Όχι. Πάω να κοιμηθώ. Οριλεύτηκα. Φίλε, εγώ είμαι ο φίλος σου από πίσω. Πού είσαι? Αναστάση, έλα εδώ, Αναστάση. Όχι, αστυνομικά. Δεν είμαι αστυνομικός, ο φίλος σου είμαι, βρε. Θα σε ελευθερώσω, έλα. Δεν μπορώ, το χέρι μου πονάει. Θα σε ελευθερώσω εγώ. Έχω βάλει λίγα μουσάκια εδώ. Περίμενε, θα σε ελευθερώσω τώρα. Περίμενε, θα σε ελευθερώσω τώρα. Περίμενε. Μη φωνάζεις ρε, ο αστυνομικός είναι εδώ. Εντάξει, καλέ, συγγνώμη. Παρασύρθηκα. Σου κάνεις πολύ φασαρία. Περίμενα να τον ακούσω. Άσο κοιμάται, έλα. Έλα, πιες. Περίμενε, δεν μπορώ. Αου, τα κάγκελα εδώ. Πάμε σπίτι μου. Γεια σας, κύριε Κλάς, αστυνομικός. Πελάτε εδώ, κύριε. Όχι. Αναστάση, τρέχα. Περίμενε, πού είναι το σπίτι μου? Από εδώ είναι το σπίτι σου, αυτό το μεγάλο ξενοδοχείο, θυμάσαι. Εδώ έμενες. Α, ναι, όχι. Πάμε, τρέχα. Πάμε, στο φαρμακείο να σε κάνω καλά, που έχεις γεράψει. Πάμε. Όχι, δεν θέλω φαρμακείο, θέλω σπίτι. Α, να το σπίτι μου. Να το. Πώς έχει γίνει Το κατά? McDonald's σπίτι σου, ρε. Όχι ρε, το σπίτι μου. Το σπίτι μου. Όχι, αυτό είναι το μαγαζί, δεν πειράζει.
Χάρη, μαγαζί μου θέλω, το μαγαζί μου. Το μαγαζί σου. Εδώ, εδώ καινούριο μαγαζί. Όχι το μαγαζί μου, μπερδεύτηκα, Έχω sorry. καινούριο μαγαζί εδώ. Όχι, θέλω σπίτι. Σου έχω φτιάξει το καινούριο μαγαζί να σε φέρω. Έλα. Το σπίτι μου θέλω, το σπίτι μου. Σε φέρνω. Να σε φέρω στο καινούριο μαγαζί. Όχι, θέλω σπίτι μου, σπίτι. Έλα, να σε πάω. Θα σου Έλα. μεταφέρω στο σπίτι σου. Έλα, φέρμε. Δεν θέλω να κοιτάξω, δεν θέλω να κοιτάξω. Θέλω... Περίμενε λίγο, Θέλω κάτι κύριε να μου. κοιτάξω. Περίμενε λίγο, κύριε. Ντουμπι, μπαμ. Όχι, δεν αυτό. Δεν ανοίγει. Σπάσω. Όχι, δεν πάρει ξανά μέσα. Κάτι. Δεν ξέρω, είναι όλο δικό μου. Ναι, Αναστάση. Έλα εδώ, αυτό το ξενοδοχείο είναι να μείνεις εδώ. Έλα, σπάσει εδώ. Σπάσει και να λεπτό. Λοιπόν, Αχ, αυτό εδώ πέρα είναι μαγικό. ναι, εδώ, από εδώ ανεβαίνεις. Αχ, τι ωραία, περιμένετε να κοιμηθώ εδώ, είναι μαγικό. Ανεβαίνετε σε ορόφους. Πάμε πάνω στο τελευταίο όροφο, Αναστάση. Αχ, πνίγομαι λίγο. Έλα εδώ. Κάτσε να σε τη λέμε το τέλος. Με τη μαγεία του Έντερμαν. Κι εγώ έχω τη μαγεία Έντερμαν. Εγώ εδώ πέρα όλοι οι ορόφοι μπορείς να τους γεμίσεις με έπιπλο. Ωραία! Ζωάρα!